Εμείς γι' αυτό το λόγο, και όχι μόνο, φιλοξενούμε τον πρόεδρο της Ένωσης Αστυνομικών Δυτικής Αττικής, τον κύριο Γιώργο Σταματάκη. Κύριε Σταματάκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας, κύριε Τσοκαλέ, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που δεχθήκατε να φιλοξενηθείτε στην εκπομπή μας, κύριε Σταματάκη, και θα ήθελα να ξεκινήσω με το κατά πόσο οι πολιτικοί αλλά και οι απλοί πολίτες γνωρίζουν το τι συμβαίνει σε διάφορες γειτονιές της Αττικής και πολύ περισσότερο στη Δυτική Αττική, όπου τα προβλήματα δυστυχώς είναι πολύ μεγάλα όσον αφορά την ασφάλεια. Κοιτάξτε, εμείς που ζούμε και δουλεύουμε εδώ στη Δυτική Αττική, οπωσδήποτε τα προβλήματα τα γνωρίζουμε και πάρα πολύ καλά και τα νιώθουμε καθημερινά στο πετσί μας, όπως λέει και ο λαός. Νομίζω όμως ότι γνώση έχουν και η πολιτική αλλά και η φυσική ηγεσία του Υπουργείου μας. Εμείς σαν σωματείο πάμπολες φορές και με όλους τους τρόπους έχουμε χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα, από ανακοινώσεις δικές μας, από άρθρα σε εφημερίδες, σε blogs, σε ραδιοφωνικούς σταθμούς, ακόμα και σε τηλεοπτικές εκπομπές, στις ειδήσεις. Έχουμε κρούσει το οικόδωνα του κινδύνου εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και όπως έχω πει και αλλού και σε άλλες εταιρείες που έχω δώσει, για μας ήταν θέμα χρόνου να θρηνήσουμε θύματα και δυστυχώς επιβεβαιωθήκαμε με τον χειρότερο τρόπο. Αυτό όμως το είχαμε φωνάξει και το είχαμε πει παντού. Όλοι γνώριζαν, αυτοί που έπρεπε να γνωρίζουν, το πρόβλημα, το τεράστιο πρόβλημα που υφίσταται στη Δυτική Αττική και δεν είναι σημερινό, είναι εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και για ποιο λόγο πιστεύετε ότι αυτοί οι οποίοι γνώριζαν και ήταν αρμόδιοι για την επίλυση του συγκεκριμένου ζητήματος δεν έδειξαν το ενδιαφέρον το οποίο έπρεπε να δείξουν? Δυστυχώς αρμόδιος να σας απαντήσω σε αυτό δεν είμαι εγώ. Αρμόδιος να δώσει απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα είναι πρωτίστως η ηγεσία. Εγώ δεν μπορώ να ξέρω γιατί. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι όλοι γνώριζαν και συνεχίζουν να γνωρίζουν. Εμείς έχουμε γίνει γραφικοί, έχουμε κατατήσει τα όρια του γραφικού, να φωνάζουμε κάθε μέρα εδώ και πάρα πολλά χρόνια για αυτό το πρόβλημα, αλλά δυστυχώς φωνή βόντος εν τη ερήμο. Κύριε Τσουκαλή. Κύριε Σταματάκη, πολλοί μιλούν για ελλειπή αστυνόμευση. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, όχι στη Δυτική Αττική, γενικότερα πόσοι είναι οι αστυνομικοί που πληρώνονται από το ελληνικό δημόσιο? Δηλαδή πόσα είναι τα μέλη της Ομοσπονδίας, της μεγάλης σας Ομοσπονδίας? Αυτή τη στιγμή η Ομοσπονδία μας αριθμεί πάνω από 35.000 εγγεγραμμένα μέλη, έτσι σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια οι αστυνομικοί που υπηρετούν σε όλη την Ελλάδα είναι λίγο περισσότεροι. Είναι περισσότεροι. Είναι γύρω περίπου στους 50.000 αστυνομικούς. Έχουμε 50.000 αστυνομικούς. Από αυτούς τους αστυνομικούς πόσοι βρίσκονται στους δρόμους, πόσοι φιλούν τους πολιτικούς, πόσοι φιλούν οικονομικούς στόχους, πόσοι είναι αστυνομικοί και πόσοι είναι ορτινάτζες, με λίγα λόγια, και με συγχωρείτε για το χαρακτηρισμό? Οι λιγότεροι δυστυχώς είναι στους δρόμους. Οι λιγότεροι είναι στους δρόμους. Οι περισσότεροι είναι εκεί ακριβώς που είπατε, σε όλες αυτές τις εντός εισαγωγικών θέσεις, και οι λιγότεροι είναι στους δρόμους, οι οποίοι παλεύουν καθημερινά και θέλω να το πω, όσο και αν ακούγομαι γλαφυρός, είναι έτσι όπως σας τα λέω, με όπλο το φιλότιμο, χωρίς μέσα, κάτω από αντίξωες συνθήκες, χωρίς ούτε καν τη στοιχειώδη ξεκούραση, ούτε το ρεπό, προσπαθούν σε καθημερινή βάση να προστατεύσουν τις ζωές και τις περιουσίες των πολιτών. Να ρωτήσω και κάτι άλλο. Πριν λίγα χρόνια είχαν σκοτωθεί 2 συναδελφοί σας στο Ρέντι. Ναι. Τότε υπήρχαν διάφορα ρεπορτάζ για αλεξίσφαιρα γυλαίκα, τα οποία δεν ήταν αλεξίσφαιρα, και όσοι θέλαν να έχουν ασφάλεια αγοράζαν αλεξίσφαιρα γυλαίκα από τον μισθό τους, που δεν ήταν και υψηλός. Ακόμα ισχύει το ίδιο και ακόμα σε μεγαλύτερο βαθμό. Λάστιχα για μηχανές οι ίδιοι και ναι, όπλα οι ίδιοι. Ακόμα ισχύουν τα ίδια και όσο περνάει ο καιρός και όσο η κρίση βαθαίνει, ακόμα εντατικοποιείται αυτό. Θα σας πω ότι εμείς βάζουμε ρεφενέ και βάζουμε τα τακάκια στα περιπολικά και αλλάζουμε τα λάδια από το ειστέρημά μας, γιατί δεν ξέρω αν δεν το γνωρίζετε, δεν είμαστε υψηλόμισθοι, για μόνο και μόνο γιατί σας είπα, η πλειοψηφία των αστυνομικών αγαπάει αυτό που κάνει. Εμείς οι ίδιοι συντηρούμε τα αυτοκίνητα ώστε να βγούμε έξω με αυτά τα αυτοκίνητα, να τα χρησιμοποιήσουμε και να πάμε να προστατεύσουμε τον κόσμο. Η πλειοψηφία των αστυνομικών αγαπάει αυτό που κάνει και το φιλότιμο των αστυνομικών είναι αυτή τη στιγμή που κρατάει το θεσμό της αστυνομίας όρθιο. Σας το λέω έχοντας πλήρη γνώση. Και ειδικά εδώ στη Δυτική Αττική, που είναι
και η περιοχή που γνωρίζω και που μπορώ να σας μιλήσω ξεκάθαρα. Κύριε Σταματάκη, μιλήσαμε για τους ανθρώπους οι οποίοι φιλούν οικονομικούς στόχους ή πολιτικούς ή δημοσιογράφους, να το αναφέρουμε και αυτό. Τα πάντα, εκτός από τους πολίτες. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, γνωρίζετε τους πόσοι άνδρες απασχολούνται στις ειδικές ομάδες των ΜΑΤ? Των ΜΑΤ? Ναι. Όχι, δεν γνωρίζω έτοιμο να σας πω. Αυτοί οι οποίοι υπηρετούν στα ΜΑΤ σίγουρα δεν απασχολούνται όπως εσείς που βρίσκεστε στις συνοικίες και προστατεύετε τους απλούς πολίτες, έτσι δεν είναι? Οι συνάδελφοι των ΜΑΤ έχουν και αυτοί φορτιστεί ένα πολύ βαρύ καθήκον. Θα πρέπει να αποκαθιστούν τον νόμο και την τάξη κάτω από δύσκολες και αντίξωες συνθήκες και οπωσδήποτε δεν κάνουν μια εύκολη δουλειά και ούτε η αποστολή τους είναι κάτι που τους χαροποιεί, γιατί αναγκάζονται να έρθουν σε αντιπαράθεση με το πολίτη και μην ξεχνάμε ότι και εμείς σαν αστυνομικοί είμαστε πολίτες και είμαστε κομμάτι της κοινωνίας και σε καμία περίπτωση δεν μας ευχαριστεί και ούτε θέλουμε να ερχόμαστε σε αντιπαράθεση με τον κόσμο. Αλλά αυτός πρέπει και εμείς κάποιες φορές πρέπει λόγω της φύσης του επαγγελματός μας να εκτελούμε εντολές. Να ρωτήσω το εξής. Εθελοντικά πηγαίνει κάποιος στα ΜΑΤ ή υποχρεώνεται από την ηγεσία? Όχι. Όχι, δεν πηγαίνει εθελοντικά, υποχρεώνεται από την ηγεσία. Μάλιστα. Τα χρήματα τα οποία παίρνει ένας άνδρας στον ΜΑΤ σε σχέση με εσάς, ο οποίος βρίσκεστε στις περιπολίες, στις καθημερινές κτλ. Είναι περισσότερα? Οι συνάδελφοι που υπηρετούν στα ΜΑΤ παίρνουν ένα πολύ μικρό επίδομα, αλλά σας είπα και πάλι, δεν τίθεται θέμα μεταξύ των συναδέλφων που δουλεύουμε σε άλλες υπηρεσίες, δηλαδή μπορεί να δουλεύουν στα τμήματα τάξης, να δουλεύουν στην ασφάλεια, ή των συναδέλφων που δουλεύουν στα ΜΑΤ. Το πρόβλημα δεν υπάρχει εκεί. Γιατί και εμείς και οι συνάδελφοι των ΜΑΤ είμαστε εξίσου στον δρόμο. Το πρόβλημα υπάρχει με κάποιους συναδέλφους, οι οποίοι, όχι βέβαια με τους συναδέλφους, δεν φταίνε αυτοί καθεαυτοί οι συνάδελφοι, είναι ένα σύστημα ολόκληρο, έτσι, οι οποίοι διατίθενται σε κάποιες εντός εισαγωγικών φυλάξεις επισήμων εντός εισαγωγικών και ευπαθώς στόχων πάλι εντός εισαγωγικών. Αλλά το πρόβλημα, σας λέω και άλλη μια φορά ποια είναι. Οι υπηρεσίες εδώ, αν θέλετε να μιλήσουμε για τη Δυτική Αττική, ακόμα και σήμερα, μετά από με όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί, συνάδελφοι από την Δυτική Αττική, έτσι, μέχρι και αυτή τη στιγμή, φεύγουν από εδώ για να ενισχύσουν υπηρεσίες του κέντρου, να κάνουν μεταγωγές, να πάνε σε φυλάξεις στόχων και επισήμων. Αντί να ενισχυθούμε, συνεχίζουμε να αιμοδοτούμε άλλες υπηρεσίες εκτός Δυτικής Αττικής. Λες και η Δυτική Αττική εδώ πέρα είναι ο παράδεισος, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα εγκληματικότητας, έχουμε λύσει όλα τα δικά μας τα προβλήματα και πάμε να ενισχύσουμε και αλλού. Δηλαδή, αντί να στείλουν συναδέλφους από αλλού να βοηθήσουν εδώ, να βγουν έξω στον δρόμο και να βοηθήσουν εδώ τους συναδέλφους που παλεύουν σε καθημερινή βάση, παίρνουν συναδέλφους από τη Δυτική Αττική και τους θέλουν να ενισχύσουν άλλες υπηρεσίες. Αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο και σας λέω, συνεχίζει ακόμα και σήμερα. Μετά από όλα αυτά τα τραγικά γεγονότα, αυτό το πράγμα συνεχίζεται. Δεν έχει δρώσει το αυτή κανενός. Φωνάζουμε όλη μέρα. Δεν μπορείτε να μας ενισχύσετε, τουλάχιστον μην παίρνετε τους συναδέλφους που είναι εδώ στη Δυτική Αττική. Αφήστε τους να δουλέψουν και να επιχειρήσουν εδώ, στην περιοχή τους, γιατί είναι οι μόνοι που γνωρίζουν και την περιοχή, η οποία είναι πολύ ιδιαίτερη περιοχή, είναι τεράστια σε έκταση, σε πολλές περιοχές είναι αχαρτογράφητη, δρούν συμμορίες Ρωμά, παλινοστούντων από την πρώην Σοβιετική Ένωση, αλλοδαπών, αλλά και σκληρών Ελλήνων κακοποιών, μην το ξεχνάμε και αυτό, και μόνο οι συνάδελφοι οι οποίοι είναι εδώ στη Δυτική Αττική μπορούν, γιατί γνωρίζουν πρόσωπα, καταστάσεις και την περιοχή, εφόσον οι υπηρεσίες είναι επανδρωμένες πλήρως, να παρέχουν ασφάλεια στους πολίτες. Μόνο έτσι μπορεί να παταχθεί η εγκληματικότητα και να επιδοθεί αίσθημα ασφάλειας. Διαφορετικά δεν γίνεται. Κύριε Σταματάκη, ελπίζουμε αυτοί που πρέπει να σας ακούσουν κάποια στιγμή να σας ακούσουν, αλλά θέλω να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας με μια προβοκατόρικη ερώτηση. Ναι, τι θα γίνει με εκείνη τη γιορτή, γιατί αποφασίσαν οι αστυνομικοί να κάνουν γιορτή στα Εξάρχεια και όχι στο Ζεφύρι, όπου τα προβλήματα είναι πολύ μεγαλύτερα? Κοιτάξτε, και στα Εξάρχεια και στο Ζεφύρι, και όχι μόνο στο Ζεφύρι και σε άλλες περιοχές, τα προβλήματα είναι παρόμοια. Είναι γκέτο, αποτελούν γκέτο και άβατα και χώρους αποκλεισμού.
Η Ομοσπονδία η δικιά μας πήρε μια πρωτοβουλία. Με συγχωρείτε. Μια νεαρή κοπέλα μπορεί να περπατήσει στην πλατεία Εξαρχείων. Μια νεαρή κοπέλα μπορεί, οποιαδήποτε ώρα, μπορεί να περπατήσει στο Ζεφύρι ή στο πεδίο του Άρεος. Κοιτάξτε να δείτε. Το δικό σας το συνεργείο, ένα συνεργείο της ΕΡΤ ή οποιοδήποτε τηλεοπτικού σταθμού, μπορεί να πάει στα Εξάρχεια και να τραβήξει με την κάμερα να στήσει ένα link. Εξαρτάται. Άμα δεν τραβήξει τα πρόσωπα και αν υπάρχει συνεννόηση, νομίζω ναι. Όπως το ίδιο γίνεται και άμα θέλει να τραβήξει αστυνομικούς ή οποιοδήποτε πολιτικό κτλ. Προβλήματα, κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν και στις περιοχές τις δικές μας και στις περιοχές των Εξαρχείων. Και κάθε βράδυ στα Εξάρχεια γίνονται επεισόδια, επιτίθενται σε συναδέλφους και εκεί, αλλά και πολίτες έχουν προβλήματα. Η Ομοσπονδία πήρε μια πρωτοβουλία. Και αυτό που κάνει δεν είναι γιορτή. Είναι μια καθαρά κοινωνική εκδήλωση με σκοπό να γίνει μια συζήτηση. Και μέσα από τη συζήτηση να αναζητηθούν λύσεις ώστε κάποια στιγμή να αποδοθούν οι πόλεις ανοιχτές και ελεύθερες πολίτες. Εμείς θεωρούμε, η Ομοσπονδία βασικά, γιατί εντάξει, εγώ δεν είμαι στην Εκτελεστική Επιτροπή της Ομοσπονδίας, είναι ένα άνοιγμα προς την κοινωνία και είναι ένα πρώτο βήμα, ώστε να πάψουν να εφίστονται τα άβατα, τα γκέτο και αποκλεισμοί. Εντάξει, τώρα... Ότι κάνει κακό μια συζήτηση και ότι δεν πρέπει κάποια στιγμή να γίνει ένα πρώτο βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω τότε άμα θέλατε να γίνει ένα πρώτο βήμα θα έπρεπε κάποια στελέχη της Ομοσπονδίας σας, αντί να συζητάτε μεταξύ σας, να πάτε και να απευθυνθείτε σε αναρχικές οργανώσεις που υπάρχουν εκεί πέρα, σε αυτοδιαχειριζόμενους χώρους και να καθίσετε και να απομονώσετε τους μπαχαλάκιδες που θέλουν και οι ίδιοι αναρχικοί να τους απομονώσουν. Γιατί άμα θέλει να επέμβει στο άβατο η αστυνομία μπορεί, όπως σύμφωνα με την τελευταία επιχείρηση την οποία κάνανε οι Έλληνες αστυνομικοί, και συγχαρητήρια για αυτό που εξαρθρώσανε ολόκληρο κύκλωμα ναρκωτικών στα Εξάρχεια, που μέσα σε αυτό το κύκλωμα υπήρχαν και μπαχαλάκιδες οι οποίοι επίτηδες κάνανε μπάχαλα για να μην τολμάει ο αστυνομικός να μπει μέσα και να ελέγχει. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι όταν θέλει να επέμβει ο αστυνομικός μπορεί να επέμβει, άμα το επιτρέψει η υπηρεσία του. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς αυτή τη στιγμή δεν δρούμε σαν την αστυνομία επιχειρησιακά. Τόσο η ΠΟΑΣΥ δρά σαν σωματείο. Καταλάβατε. Το τι θα κάνει η πολιτεία και αν η πολιτεία θα δώσει εντολές ώστε να μπει η αστυνομία μέσα στα άβατα ή με ποιον τρόπο, αυτό είναι άλλο κομμάτι. Εμείς μια κουβέντα κάνουμε και στην κουβέντα αυτή είναι, από ό,τι έχω δει και από ό,τι έχω ακούσει, τους εκπρόσωπους της Ομοσπονδίας, δεν είπα, δεν είμαι εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας, από ό,τι έχω ακούσει, μιλάω και εγώ, η πρόσκληση είναι ανοιχτή προς όλους. Ακόμα και σε αυτούς οι οποίοι αντιδρούν και είναι αρνητικοί πάνω στο όλο θέμα, ούτως ώστε να συζητηθούν και από μεριά των πολιτών, αλλά και από μεριά των φορέων, αλλά και των αναρχικών, όπως το λέτε εσείς, να γίνει μια κουβέντα πάνω σε αυτό το θέμα, ώστε να βρεθούν λύσεις. Η κουβέντα είναι η ΠΟΑΣΥ σε κουβέντα καλή. Δεν καλεί ούτε σε καταστολή, ούτε σε τίποτα. Σκοπός της ΠΟΑΣΥ είναι να απλώσει το χέρι στην κοινωνία και όχι να έρθει σε σύγκρουση με κανένα. Κύριε Σταματάκη, καταλαβαίνετε πολύ καλύτερα από μένα ως αστυνομικός ότι ορισμένα πράγματα πρέπει να γίνονται με περισσότερο τάκτ. Εμείς θα σας ευχαριστήσουμε πάντως για την κουβέντα που έχουμε και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας, γιατί δυστυχώς τα προβλήματα στη Δυτική Αττική, σύμφωνα με αυτά που μας είπατε, δεν πρόκειται να σταματήσουν. Την καλημέρα μας. Αν δεν αλλάξει κάτι και αν δεν υπάρχει βούληση, όντως δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Είναι όλα ημίμετρα τα οποία όταν θα σβήσουν τα φώτα της δημοσιότητας, θα σβήσουν και αυτά όπως έχει γίνει και άλλες φορές στο παρελθόν. Έχετε απόλυτο δίκιο. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, ευχαριστώ.